Denako μου. Denako μου. Πού είναι το γλυκό μου, πού είναι? Πού είναι ο Denakos μου, πού τον είναι? Denako. Μωρό μου. Τι είναι? Μωρό μου. Denako. Πού είναι ο Denakos? Άκου. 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 Τι? Πού είναι ο Denakos μου? Πού είναι? Denako. Πού είναι ο Denakos? Denako μου. Denako. Πού είναι ο Denakos? Denako. Κάτσε τώρα. Denako.